Θα έρθει κάποια ρε μπρο. Τώρα σε 10 λεπτά μου είπε. Ποια θα έρθει, θα μου γνωρίσει την κομμενά του. Κανόνισε να είναι κανένα πικ με γκέρ πάλι. Ξεκόλα ρε, λες και φαίνω εγώ τέτοιες. Σκάση ήρθε, φέρει φυσιολογικά. Καλά, εγώ θα συνεχίσω το live στο TikTok. Μπας και βγάλω κανένα φράγκο. Γεια σας! Εσύ πρέπει να είσαι ο Κώστας. Σταμάτα, γιατί το είπες τώρα, αφού όπως να το ξέρα. Αστραπή, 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 βροντές, ταου. Τι έπαθε αυτός? Τίποτα, μάλλον κάνει restart. Τριαντάφυλλο μυρίζει τέλεια, I love you. Καλά ο κολλητός είναι αυτός. Όχι, όχι, το παιδί του γείτονα. Περιμένεις κι άλλον. Τι θα γίνει ρε μπάλακα, δεν μπορούμε να κοιμηθούμε ρε φίλε. Μα δεν κάναμε κάτι ακόμα. 2 ώρες ακούμε τριαντάφυλλο. Εσείς ποιος είστε κύριε? Ο γείτονας κοπέλα μου. Δεν παίρνει το παιδί σας να μείνουμε λίγο μόνοι? Tiny Dino. Beast. Ρε μαλάκα θα φάμε ξύλο, πώς έχεις βγάλει? 300 ευρώ. Βροντές, ταου.